Μιχελάκη, αφήστε παρακαλώ. Υπάρχει δικηγορικός σύλλογος και το υπάρχουν όνομά σας και το θέμα σας. Καλημέρα σας. Μουσελής Νικόλαος, τραπεζικός είμαι. Το πρώτο που θα ήθελα να πω, αγανάκτησα από μια ιστορική ανακρίβεια που αναφέρθηκε στο πρόσωπο του αείμνηστου Κωνσταντίνου Καραμαλή όσον αφορά τη δολοφονία του αγωνιστή της Δημοκρατίας Γρηγόρη Λαμπράκη. Είναι ιστορικά αποδεδειγμένο πλέον και το ΚΚΕ, ένα νέο παιδί που δεν πιστεύω ότι είναι ούτε καν 30 ετών, να ακούγεται αυτή η ιστορική ανακρίβεια. Και ειδικά μπροστά στην υπεύθυνη του Ινστιτούτου Κωνσταντίνου Καραμαλής. Είναι τρομερό αυτό. Να επιστρέψουμε τώρα στο σήμερα, παρακαλώ. Λοιπόν, εγώ ήθελα να απευθυνθώ σε εσάς, κύριε Χατζηνικολάου. Πόσες αγωγές θα είχατε γλιτώσει από τον κύριο Τσοχατζόπουλο αν είχατε ένα βίντεο για τις μίζες που πρώτος εσείς βγάλατε? Θα είχατε γλιτώσει αρκετές αγωγές. Οπότε, ο ρόλος του βίντεο σε μια υπόθεση όπως είναι η συγκεκριμένη ή όπως ήταν αυτή που αναφέρατε. Αγαπητέ μου, προσωπικά δεν είμαι υπέρ της δημοσιογραφίας της κρυφής κάμερας. Και εγώ μαζί σας. Και δεν το έχω κάνει ποτέ. Και εγώ μαζί σας. Απλώς αναφέρομαι ότι πιθανόν και να από τις αγωγές γλίτωσα επιμένοντας στο ρεπορτάζ. Μάλιστα. Και με την αλήθεια των γεγονότων όπως αποδειχτήκανε. Λοιπόν, ήθελα να αναφερθώ στο έλλειμμα δημοκρατίας. Επειδή λειτουργήσε η δικαιοσύνη, βέβαια. Βεβαίως. Στο έλλειμμα δημοκρατίας που είπε ο κύριος Μιχελάκης ότι δεν υπάρχει, αν ο κύριος Μιχελάκης ήταν στη θέση του έγκριτου δημοσιογράφου όπως ήταν, θα έλεγε τα αντίθετα. Και εγώ ήθελα να το ρωτήσω το εξής. Θα μπορούσα με τον 5χρονο γιο μου να πάω να παρακολουθήσω την παρέλαση στην Αθήνα της 25ης Μαρτίου? Όχι, κύριε Μιχελάκη. Δεν θα μπορούσα. Ευτυχώς στον Πειραιά ακόμα μπορούμε. Και το τελευταίο που είπε ο κύριος Καψής. Ο Πειραιάς είναι άλλο κράτος. Ο Πειραιάς πιθανόν έχει. Γιατί εγώ είχα πάει δήμαρχο, στην Κέρκυρα. Δεν πάνε να κάνουν είχα επεισόδια. Πάει στην Κέρκυρα σαν εκπρόσωπος της κυβέρνησης και δεν υπήρξε κανένα θέμα. Στην Αθήνα ούτε θα για μπορούσα να το κάνω. Και σε άλλες περιοχές. Το ότι κάποιοι μπορεί να προσπαθούν να κάνουν το οτιδήποτε δεν σημαίνει τίποτα. Αλλά πάντως έχω άλλη άποψη, κρινόμαστε όλοι. Ωραία. Και το τελευταίο, αυτό που είπε ο κύριος Καψής. Να αλλάξουμε εμείς. Συμφωνώ απόλυτα. Και ήταν και ένα παλιό σύνθημα και της ΔΑΠ και της ΟΝΕΔΑ. Παρακαλώ, μιλάω συμπολίτη σας. Παρακαλώ. Αλλά τόσα χρόνια οι συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι, και ο κύριος Καψής είναι μεγαλύτερος από μένα σε ηλικία, δεν αναφερθήκανε ποτέ στα δάνεια των κομμάτων. Δεν αναφερθήκανε ποτέ στα δάνεια του Μεγάρου Μουσικής. Δεν αναφερθήκανε ποτέ στα θαλασσοδάνεια μεγάλων επιχειρήσεων. Πώς θα αλλάξουμε εμείς όταν δεν υπάρχουν, υπάρχουν πάρα πολλοί έγκριτοι δημοσιογράφοι που θυσιάζουν και την προσωπική τους ζωή και την περιουσία τους, αλλά από αυτούς θα πάρουμε παραδείγματα, όπως και από τους έντιμους δικαστές που θα βγάλουν τις έντιμες αποφάσεις. Εγώ δεν νομίζω ότι δεν έχουμε γράψει γι' αυτά με το συμπάθειο, αλλά... Πιθανόν ο πατέρας σας πάρα πολύ. Και εμείς τα νέα. Και εμείς τα νέα. Καλημέρα σας, Σεραφείμ Παπαδημητρίου. Στα νέα τι έχετε κάνει, στα νέα έχετε γράψει και το δάνειο? Θα μιλήσω. Για το Μέγαρο Μουσικής Βιβλιοθήκης δεν πρέπει να νερογευτούμε. Και δεν ξέρω τι γράφει. Κάποια στιγμή ο κύριος Ρουπαγιώτης πρώην